Γιατί? Παίρνεις ένα καφέ και κάθεσαι, γιατί δεν πληρώσεις το καφέ. Α, ναι. Παίρνεις ένα καφέ και Πόσο... κάθεσαι όσο θες. Ναι, εννοείς πόσο κάνει ο καφές... Και ότι δεν είναι, ρε παιδί μου, δεν λέει, καταλαβαίνεις. Όχι, κοίταξε, εκτός από την εκκλησία τα άλλα... Δεν είναι για να κάτσεις και να το ξεπληρώσεις. Εκείνο πρέπει να είναι το παλιό τσουκάλις. Να δούμε αν μπορούμε να ρωτήσουμε και στον Άγιο Μάρκο να ρωτήσουμε αν μπορούμε να πούμε. Εγώ μιλάω όμως και δεν είναι ωραίο. Δεν μιλάω στο παίρνει σπίτι. Τι είσαι? Αθόρμητο ρε. Αμάν το αγρίμι. Περίμενε που λιγάει το περιστεράκι. Το αγρίμι. Δεν τα θέλει καθόλου, εδώ κοίτα. Δες ο άλλος, Εκεί κοίτα. ο άλλος σερβίρει και παίζει ορχήστρα live μπάντα. Live εδώ, πάντα. Ναι, το άκουσα αυτό. Καταλαβαίνεις πόσο πάει το πιάτο. Αυτό δεν είναι πιάτο. Είναι σερβίτσιο. Να και από εκεί. Έχει πάρει πιάνο και ορχήστρα. Αυτά είναι αυτά. Εγώ αυτό έτσι μπορώ να φάω μόνο. Μόνο με πιάνο. Μόνο με κλασική μπορώ. Δεν μπορώ να φάω Είναι άλλες. που έπαιζε και η Κυραλένη Είναι που έπαιζε και. χρόνια. Άνα, μπράβο. Βιρτουόζα. Με πιάνο με μεγάλωσε και γαλλικά. Βιρτουόζα στο βιολί. Εντελώς. Μπορώ εγώ τώρα να φάω έτσι. Μπουκά. Αχ.